Λοιπόν, τι γίνεται, θέλω να βάλε την ίδια μουσική. Γιατί σήμερα στα παιδιά, σκεφτείτε πιο δυνατά. Η πιο όμορφη μάτια. Εντάξει, σκεφτείτε ότι φέρνει μία οπτική είναι από μέσα και πάει στον άλλο. Εκεί. Η οπτική είναι αυτή, επειδή είναι στο ίδιο ύψος, είναι παράλληλη με το έδαφος. Είναι παράλληλη, έτσι δεν είναι? Παράλληλη. Ο α και ο β, που τους έχω ορίσει από πριν. Ξεκινάει ο α. Θα κινείται και ο β θα πρέπει να κινείται το ίδιο με εκείνο, με τον α, έτσι ώστε η οπτική να είναι πάντα παράλληλη με το έδαφος. Πάντα παράλληλη. Ξεκινάς εσύ εγώ. Ξεκινάω εγώ. Εσύ να ακολουθείς. Να ακολουθήσω εγώ. Αυτό είναι χορός για κάτι που το έχει. Εμείς έχουμε την ελληνική να το περάσουμε σαν οπτική είναι. Εντάξει, εμείς ξέρουμε τι κάνουμε μεταξύ μας. Ο άλλος που το βλέπει όμως, μουσική, το σημείο να μας είναι πράγμα. Θέλετε πάρα πολλά, δηλαδή η λογική κίνηση, να μην σας τρομάζει, αυτό δεν θα μπορείτε να το πεις. Δηλαδή να το πείτε, χωρίς να, δηλαδή κάνεις λειτουργικό χώρο και δημιουργική κίνηση, χωρίς να κάνεις εσύ